σήμερα εδώ ανάμεσά μας. Να ευχαριστήσουμε και τις κυρίες οι οποίες μαζί με το Δήμο μας έχουν αυτή την πρωτοβουλία για να ενημερώσουν κυρίως τον γυναικείο κόσμο του χωριού μας πάνω στην επιχειρηματικότητα. Δυστυχώς είμαστε η γενιά που ζούμε δύσκολα χρόνια, ειδικά αυτά τα τελευταία 4-5 χρόνια. Σε αυτή την κατάσταση βέβαια φταίμε και εμείς, γιατί βάλαμε το χεράκι μας για να φτάσουμε μέχρι εδώ. Άρα δημιουργήσαμε πάρα πολλές θέσεις ανεργίας, θα έλεγα εγώ, και όχι εργασίας. Εάν στην νεολαία η ανεργία είναι στο 60%, στις γυναίκες δήμαρχοι είναι πολύ παραπάνω. Άρα πρέπει να ψάξουμε κάποιους τρόπους οι οποίοι θα μας δώσουν τη δυνατότητα να απασχολήσουμε κάποιες κυρίες πάνω σε ιδιωτικές πρωτοβουλίες, πάνω σε μια επιχειρηματικότητα η οποία μπορεί να περιέχει ρίσκο, αλλά γι' αυτό είναι εδώ και ο Δήμαρχος, να του ζητήσουμε μέσα από προτάσεις που θα κάνουμε, μέσα από συζήτηση, αυτό το ρίσκο να το ελαχιστοποιήσουμε. Και πιστεύω πως αν και είναι δύσκολα χρόνια υπάρχουν ευκαιρίες, αρκεί και εμείς να έχουμε λίγο επιχειρηματικό μυαλό και να θέλουμε να τις ψάξουμε. Κύριε Δήμαρχε. Καλημέρα. Κύριε Πρόεδρε, κυρία Σουρμπαΐδου, κυρία Καρατσικάκη, κυρία Ιωαννίδου, σας καλωσορίζουμε στο ορεινό χωριό του Γκέλη. Ένα χωριό που έχει πολλά χαρακτηριστικά και ένα από τα χαρακτηριστικά είναι ότι ο κόσμος μπαίνει εδώ, είναι το πιο πλούσιο χωριό σε παιδιά. Αλλά για αυτόν τον λόγο πρέπει να κάνουμε κάτι περισσότερο στην Γκέλη. Αγαπητές συνδημόνισσες, όσοι με παρακολουθείτε προεκλογικά, έλεγα ότι όλοι μαζί μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Το 2010 που η κρίση ήταν στην αρχή. Σήμερα έχει κορυφωθεί και μας έχει επηρεάσει όλους. Όλοι βιώνουμε και σε προσωπικό επίπεδο και σε οικογενειακό επίπεδο τη συρρίκνωση της οικονομίας. Τα προβλήματα είναι πάρα πολλά και οι δυσκολίες είναι καθημερινές και πολλαπλασιάζονται. Όλοι μιλούμε για μία ύφεση, για μία κρίση. Και σε πολλά επίπεδα ο κόσμος έχει απογοητευτεί. Ιδιαίτερα ακούμε τα στατιστικά στοιχεία και τις έρευνες που μιλούν για πολύ αυξημένο ποσοστό ανεργίας στις γυναίκες. Άρα πρέπει κάτι να κάνουμε. Σήμερα λοιπόν είμαστε εδώ με την εργάτη που είναι η κυρία Σουρμαΐδου. Ένα πολύ εξαιρετικό άτομο, μια γυναίκα που έχει στήσει πολλούς γυναικείους συνεταιρισμούς με πολύ μεγάλη εμπειρία και έχει τη διάθεση της προσφοράς και της βοήθειας. Αυτή την ευκαιρία, πιστεύω, ως Δήμος, αλλά και ως χωριό, εσείς ως γυναίκες, πρέπει να την αρπάξετε, να την διαχειριστείτε και να δημιουργήσετε. Έχουμε λοιπόν την απτή βοήθεια της κυρίας Σουρμαΐδου από την εργάτη που έχει, όπως είπα, πολλές τέτοιες δράσεις, πολλούς συνεταιρισμούς. Από δίπλα σας θα είμαστε εμείς ο Δήμος για να βοηθήσουμε στα πρώτα βήματα, αλλά και στη συνέχεια να δημιουργήσουμε και από κοινού αν χρειάζεται κάποια πράγματα. Ήδη εδώ στο χωριό σας υπάρχει μια δομή, το ταπειτουργείο που λειτουργούσε. Είναι μια μικρή ευκαιρία κάποιες κυρίες να το επαναλειτουργήσετε. Αλλά δεν πρέπει να μείνουμε σε αυτό. Πρέπει να κάνουμε συζητήσεις, να κάνετε συζητήσεις, να φέρετε προτάσεις, να δούμε αν μπορεί να είναι πραγματοποιήσιμες, αν είναι υλοποιήσιμες και να προχωρήσουμε. Πρέπει να αντιληφθούμε όλοι ότι το πρόβλημα του καθενός μας ή και του συνόλου του χωριού θα το λύσουμε ο καθένας μόνος του και στο σύνολο του χωριού. Πρέπει να συνεργαστούμε, να δημιουργήσουμε δυνάμεις σε διενώση για να προχωρήσουμε. Θα πω κάτι πολύ χαρακτηριστικό. Πρέπει κάποια πράγματα να τα αξιολογούμε και να δούμε ότι κάποιες άλλες κυρίες σε κάποιες άλλες περιοχές δεν είναι πιο ικανές από εμάς.
Και δεν είναι ότι εμείς δεν έχουμε ανάγκη, εμείς έχουμε μεγαλύτερη ανάγκη. Σε άλλες περιοχές λοιπόν που είναι οικονομικά καλύτερα από εμάς, θα δείτε γυναικείους συνεταιρισμούς που παράγουν και βοηθούν τις οικογένειες τους περισσότερο. Η σημερινή κρίση, κατά την άποψη τη δική μου, είναι να πιστέψουμε όλοι μπορούμε να δημιουργήσουμε ευκαιρίες. Την κρίση δηλαδή να την μετατρέψουμε σε ευκαιρία. Αρκεί να το πιστέψουμε και αρκεί να αποφασίσουμε ότι θα συνεργαστούμε. Δηλαδή πρέπει να ξεφύγουμε από τη λογική που δυστυχώς πρέπει να τις λέμε τις αλήθειες, είναι πικρές και πολλές φορές πολύ πικρές. Να φύγουμε από τη λογική να πεθάνει κάτι σε κάποιο γείτονα. Όλοι μαζί μπορεί να κάνουμε κάτι. Μόνο με συνεργασία μπορεί να κάνουμε κάτι. Εάν λοιπόν ο καθένας θέλει να βολευτεί για προσωπικό του συμφέρον, αυτό είναι πολύ πρόσφαιρο. Η Ελλάδα ήρθε σε αυτό το σημείο γιατί έτσι γινόταν. Όλοι κοιτούσαν πώς θα βολέψουμε το παιδί τους σε ένα διορισμό στο δημόσιο ή πώς θα βολευτούν οι ίδιοι με μια εξυπηρέτηση κοινώς αρπαχτή και από εκεί και πέρα θεωρούσαν ότι λύσαν το πρόβλημα της ζωής τους. Όχι. Το δημιουργήσαν το πρόβλημα της ζωής τους, δημιουργήσαν προβλήματα στα παιδιά τους. Διότι το προσωπικό μας συμφέρον πρέπει να το αντλήσουμε μέσα από το γενικότερο συμφέρον. Σκεφτείτε τώρα να γίνει ένας γενικός συνεταιρισμός και να υπάρχουν κυρίες ή οικογένειες 10, 20, 30 που θα εργάζονται και στον τόπο μας θα παίρνουν εσείς στην γέννη, θα πέφτουν π.χ. κάποιες χιλιάδες ευρώ το μήνα. Όλοι θα έχει πρόβλημα. Και ο περιπτεράς, και ο καφετζής, και ο οποιοσδήποτε. Άρα λοιπόν σε αυτή τη λογική πρέπει και εσείς να μπείτε και να δούμε τι μπορεί να υλοποιήσουμε ετιενώς. Κλείνοντας, για να μην δεν έχει σημασία το τι θα πω εδώ τόσο πολύ μεγάλη σημασία, όσο είναι η κυρία Σορβαήλ που θα σας δώσει αυτά παραδείγματα για να πιστείτε αυτά που σας λέμε μπορεί να γίνουν πράξη. Εγώ πιστεύω σε εσάς, πιστεύω ότι αυτές οι συναντήσεις κάποτε θα οριμάσουν και θα φέρουν ένα αποτέλεσμα. Εύχομαι λοιπόν η σημερινή αφετηρία να είναι η αρχή μιας ανάπτυξης στη γέννη. Καλησπέρα και από μένα. Όπως σας είπε ο Δήμαρχος, τόσο εγώ όσο και η Χρύσα Καραπετζάκη που ήρθαμε σήμερα εδώ και ευχαριστούμε ιδιαίτερα τόσο το τοπικό συμπρόεδρο, τον πρόεδρο του πώς λέγεται τώρα. Πρόεδρος του τοπικού και τοπικής κοινότητας. Της τοπικής κοινότητας, όσο και τον Δήμαρχο για την προετοιμασία αυτής της εκδήλωσης, αλλά και για το ενδιαφέρον που έχουν στο να στηρίξουν δράσεις σαν για αυτή. Ερχόμαστε από ένα κέντρο που λέγεται Κέντρο Εργάνη. Το κέντρο αυτό υπάρχει στη Θεσσαλονίκη από το 1991 με στόχο να στηρίξει γυναίκες που θέλουν να κάνουν κάτι δικό τους, να δημιουργήσουν δηλαδή μια δική τους επιχείρηση ή θέλουν να βελτιώσουν τις δεξιότητές τους έτσι ώστε να βρουν μια θέση απασχόλησης. Το κέντρο Εργάνη από το 2005, εκτός από τη Θεσσαλονίκη, έχει ένα παράδειγμα στην Κοζάνη και έχει υλοποιήσει αρκετά προγράμματα σε όλη την περιφέρεια της Δυτικής Μακεδονίας και στη Φλόρινα στο παρελθόν, αλλά και τώρα, μέσα από τη διαδικασία ενός καινούργιου προγράμματος, το οποίο λέγεται Win-Win και έχει σαν στόχο να δραστηριοποιήσει γυναίκες της υπαίθρου κυρίως, στο κομμάτι της επιχειρηματικότητας, γενικά της δημιουργίας, ας το πω λίγο διαφορετικά. Έτσι βρισκόμαστε εδώ, όπως και πριν από λίγο καιρό είχαμε βρεθεί και σε δύο άλλα χωριά στο Δήμο, στο Λέκοβο και στο Ξινό Νερό. Σήμερα το απόγευμα θα πάμε στο Βορικό και είμαστε ανοιχτοί να κάνουμε και συναντήσεις σε ένα-δύο χωριά ακόμα. Το κέντρο Εργάνη, θα σας πω δύο λόγια μόνο, δεν θέλω να σας κουράσω με θεωρίες, θα ήθελα περισσότερο να έχουμε λίγο χρόνο να κουβεντιάσουμε και να ακούσουμε και εσάς. Το κέντρο Εργάνη, η βασική του δουλειά είναι να στηρίξει συμβουλευτικά τις γυναίκες που ενδιαφέρονται να δημιουργήσουν μια επιχείρηση. Όταν λέω συμβουλευτικά εννοώ κυρίως το πιο σοβαρό κομμάτι και το πιο δύσκολο που είναι να οργανώσει κανείς αυτό που θέλει να κάνει με τέτοιο τρόπο ώστε αυτό που θα κάνει να έχει επιτυχία. Και το δεύτερο κομμάτι που συνήθως είναι αυτό που ακούγεται περισσότερο ή που είναι το πρώτο αίτημα που έχει να κάνει με τις χρηματοδοτήσεις ή τα προγράμματα. Σε αυτό το κομμάτι ερχόμαστε να υποστηρίξουμε πρωτοβουλίες οι οποίες έχουν οριμάσει, οι οποίες έχουν προχωρήσει και είναι έτοιμες πια. Είναι έτοιμες να αρχίσουν να παράγουν κάτι έτσι ώστε να το φέρουν σε πέρας και